σας παρακαλώ πάρα πολύ, μπροστά στην εξέδρα ο κόσμος, λίγο ανοίξτε σας παρακαλώ στην άκρη τα παιδιά, για να μπορούν να βλέπουν όλος ο κόσμος. Ευχαριστώ πολύ. τις αμαρτιές σου πριν. Τα ήθελα να ήμουν εγώ στα σύννεφα να ανέβω, να σου στρατηγέ. Στα σύννεφα να ανέβω και από τα εκτρώνια την Κρήτη να την ανέβω.